Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα podcast των Anti-Agers. Είμαι η Μάρο Ηλιάδη και μαζί μας ο πλαστικός χειρουργός Γεώργιος Βελιμασάκης. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σας, γιατρέ μου. Τι θα συζητήσουμε σήμερα? Θα μιλήσουμε για την οτοπλαστική. Πριν όμως ξεκινήσουμε το θέμα μας, θα ήθελα να αναφέρω ότι μπορείτε να μας παρακολουθείτε στα social account μας, στο Instagram, στο Facebook, στο TikTok, καθώς και στην ιστοσελίδα μας, στην www.antiagers.gr. Τέλεια. Λοιπόν, έχω ετοιμάσει κάποια στατιστικά ηλικιακού χαρακτήρα, δηλαδή πότε προτιμούν να κάνουν μια τέτοια επέμβαση, πότε το σκέφτονται, πότε το αποφασίζουν. Πάμε να δούμε τι ετοιμάσεις, ποια είναι αυτά τα νούμερα. Μέχρι τώρα στατιστικά όμως, έτσι, γιατί εγώ ευελπιστώ ότι θα αλλάξει. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον όμως, για να δούμε λοιπόν, τι ηλικίες αποφασίζουν. Το μεγαλύτερο ποσοστό είναι στο 46% και είναι στην ηλικία των 20 με 30 ετών. Ωραία. Αμέσως μετά έρχεται η ηλικία των 30 με 40 ετών, το οποίο είναι στο 25%. Άρα εδώ έχουμε το μεγαλύτερο σύνολο όλων, άρα μετά τα 20 και πριν τα 40. Ακριβώς. Και μένει και ένα μικρότερο ποσοστό. Μένουν και κάποια μικρά, 40 με 54 στο 16%. Και ακόμα πιο αργά, 55 με 65, που είμαστε στο 13%. Ωραία. Το ενδιαφέρον εδώ είναι ότι κάποιος αποφασίζει να κάνει μια οτοπλαστική αρκετά αργά από ό,τι βλέπουμε. Δηλαδή σχετικά, ναι. Μετά τα 20, βλέπουμε μετά τα 30 και το παλεύουμε ακόμα και στα 55-65. Λέγαμε και πριν για ένα περιστατικό που είχαμε προχθές, που ήρθε μια κυρία και της μίλησες και εσύ έξω, ναι. Η οποία είπε ότι, θυμάσαι πόσο χρονών ήτανε? Ήτανε 52. Ωραία. Και είπε, επιτέλους θέλω να κάνω τα μαλλιά κοτσίδα και να φανούν τα αυτιά μου, έτσι. Ναι, και σε εμάς ανέφερε έξω αυτό έλεγα, ότι αποφάσισα τώρα να κάνω κάτι για τον εαυτό μου. Και μέσω μεταξύ αστείου και σοβαρού γελάγαμε και λέγαμε ότι αργήσατε να το κάνετε. Πώς μπορεί κάποιος, γιατί κάποιος άραγε να το καθυστερεί τόσο πολύ, τι πιστεύεις εσύ? Θα έλεγα ότι είναι η άγνοια, το ότι είναι μια εύκολη διαδικασία και θα μπορούσα να το κάνω, ας πούμε, σε χρόνο ντετέ. Γιατί υπάρχει τεχνική, το βλέπουμε καθημερινά στο ιατρείο μας, που γίνεται αυτό, πραγματοποιείται και το χαίρονται. Μάλλον λοιπόν δεν γνωρίζουν ότι μπορούν να το φτιάξουν, να το βελτιώσουν. Και γι' αυτό ίσως καθυστερούν. Έχει το ενδιαφέρον του. Και γι' αυτό κάνουμε και το podcast, για να πούμε όσα περισσότερα μπορούμε και να καταλάβει και ο κόσμος ότι είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Έτσι. Ίσως σε πολύ μικρότερες ηλικίες έχει να κάνει με το ότι αποφασίζουν οι γονείς να βάλουν το παιδί σε αυτή τη διαδικασία, οπότε να γίνει αυτό το χειρουργείο. Ίσως άμα δεν πάρει αυτή την πρωτοβουλία ο γονέας και το αφήσουμε, τότε κάποιος πραγματικά να το αποφασίζει σε μεγαλύτερες ηλικίες. Δεν ξέρω πόσο απασχολεί κάποιον μέχρι τα 20 η εικόνα αυτή, γιατί στα 5-6-7 είναι η αγωνία η δικιά μας που θέλουμε να προστατεύσουμε ίσως το παιδί από το σύνολο, από την επικοινωνία που θα έχει στο σχολείο κτλ. Και ίσως μετά, άμα το αφήνουμε στα παιδιά μόνοι τους να το αποφασίζουν, να χρειάζεται να οριμάσει λίγο μέσα τους για να το πάρουν απόφαση. Νομίζω αυτό ανέφερα πριν με τις ηλικίες, ότι θα αλλάξει, πιστεύω, γιατί οι νέοι γονείς είναι πιο ενημερωμένοι, ναι. Και πλέον θα το κάνουν σαν δώρο στο παιδί τους νωρίτερα, πριν και το σχολείο ακόμα μπορούν. Δεν είναι μια επέμβαση που μπορούν να την κάνουν και πριν. Ναι. Τι γίνεται τώρα με την οτοπλαστική? Αφαιστώ τα ότα στα επιστημονικά, τέλος πάντων. Αφαιστώ τα ότα, πεταχτά αυτάκια αλλιώς. Ξέρουμε ότι το αυτί ολοκληρώνει την ανάπτυξή του μέχρι την ηλικία 5-6 χρονών. Βιβλιογραφικά φτάνει μέχρι και 9. Εγώ δεν το πολύ πιστεύω αυτό, γιατί έχω δει και ηλικιωμένους ανθρώπους με πολύ μεγάλα αυτιά και αποκλείεται αυτό το αυτί να υπήρχε στο παιδί από τόσο μικρή ηλικία. Αλλά τέλος πάντων, τα επιστημονικά δεδομένα λένε ότι το μεγαλύτερο ποσοστό της ανάπτυξης είναι στην ηλικία των 5-6 ετών. Οπότε εκεί αποφασίζουμε. Θα μείνουμε μετά με αυτό το αυτί σε όλη μας τη ζωή και εκεί θέλουμε, είναι ευκαιρία πια, εφόσον δεν περιμένουμε μεγάλες αλλαγές, πριν το παιδί μπει στο σχολείο, να μπορέσουμε να διορθώσουμε αυτό το θέμα. Τώρα, πάμε να δούμε λίγο λεπτομέρειες. Πώς διορθώνεται. Ποιοι είναι οι κατάλληλοι υποψήφοι για οτοπλαστική? Ναι, αφαιστώ τα ότα, πεταχτά αυτάκια, μικρές ασυμμετρίες
Στα αυτιά πρέπει να διευκρινίσουμε ότι με την οτοπλαστική δεν αλλάζουμε το μέγεθος του αυτιού, δεν αλλάζουμε το ύψος ή το πλάτος του, αλλά μόνο επηρεάζουμε στο πόσο απέχει το αυτί από το κεφάλι. Έτσι. Ναι. Το άνοιγμα δηλαδή που κάνει το αυτί από την επιφάνεια του τριχωτού της κεφαλής. Με το λοβό δηλαδή δεν ασχολούμαστε. Με το λοβί εδώ κάτω όχι. Υπάρχουν πολλές επεμβάσεις που γίνονται στο λοβί για άλλους λόγους. Διορθωτικές. Ναι, παραδείγματος χάρη μεγάλα λοβία ή τραυματισμοί από σκουλαρίκια, αλλά η τεχνική που θα περιγράψουμε σήμερα έχει να κάνει με τα πεταχτά αυτιά. Σωστά. Με το πώς διορθώνουμε δηλαδή την απόσταση που έχει το αυτί από το κεφάλι. Υπάρχουν κάποια... Είναι ένα μεγάλο θέμα συζήτησης η ανωτία και η μικροτία. Δηλαδή όταν έχουμε προβλήματα στο μέγεθος του αυτιού ή όταν λείπουν κάποια συγκεκριμένα μέρη, ανατομικά στοιχεία από το αυτί. Είναι πολύ σύνθετο το αυτί και στην ανάπτυξή του εμβριολογικά, αλλά και ανατομικά έχει πάρα πολλά στοιχεία, δηλαδή έλικα, ανθέλικα, τράγος, λοβείο, κόγχα, έχει πάρα πολλά στοιχεία ανατομικά. Σε μερικές περιπτώσεις κάποια από αυτά λείπει και αυτό προβληματίζει πάρα πολύ, να ξέρεις, τους παιδίατρους. Διότι η μικροτία ή η ανωτία συνδυάζεται με πάρα πολλά σύνδρομα που δίνουν ένα μήνυμα στον παιδίατρο ότι, ξέρεις, βλέπω το αυτί, αλλά πρέπει να δω και κάτι άλλο. Δεν πάντα το έξω με το έσω αυτί, ξέρεις, είναι το έξω αυτί αυτό που βλέπουμε και το έσω είναι αυτό με το οποίο ακούμε. Δεν σημαίνει ότι αν έχουμε κάποιο πρόβλημα στο έξω αυτί υπάρχει και πρόβλημα στο έσω. Το παιδί μπορεί να ακούει πάρα πολύ καλά, άσχετα με το πώς φαίνεται το αυτί απ' έξω. Αλλά ο παιδίατρος, άμα δει κάτι, αρχίζει να ψάχνει και άλλα πράγματα, γιατί πάρα πολλές φορές μικροτίες, ανωτίες συνοδεύουν άλλα. Με άλλες παθήσεις. Ναι. Και θέλει μια διερεύνηση, έτσι. Μάλιστα. Υπάρχει φυσιολογικό μέγεθος αυτιού? Όχι. Υπάρχουν μεγάλες διαφορές από άνθρωπο σε άνθρωπο. Αυτό που συνήθως και δεν προβληματίζεται ο κόσμος τόσο με το μέγεθος του αυτιού, όσο με την ασυμμετρία και με τα αφαιστώτα, με το άνοιγμα, με τα αφαιστώτα ότα. Πολλές φορές χρειάζεται να διορθώσουμε ασύμμετρα αυτιά, γιατί μπορεί να έχεις το πρόβλημα μόνο από την μία πλευρά. Δεν είναι πάντα συμμετρικά αυτά τα προβλήματα. Έχει τύχει πάρα πολλές φορές στο ιατρό να κάνουμε μόνο το ένα αυτάκι. Πολύ σημαντικό πάντως και για άντρες και για γυναίκες, έτσι. Ναι, όλες, και τα δύο φύλλα και όλες οι ηλικίες το ζητάνε, όπως είδαμε και από τα νούμερά σου στην αρχή. Ναι, βέβαια. Ποια είναι η διαδικασία της οτοπλαστικής? Ωραία, λοιπόν, η οτοπλαστική έχει σημασία το πώς γίνεται, καταρχήν με το ποιος είναι ο ασθενής μας. Μικρά παιδάκια θα χρειαστούν γενική αναισθησία, δεν μπορούν να κάτσουν ήσυχα για να κάνουμε αυτό το χειρουργείο, οπότε θα το κάνουμε σε γενική νάρκωση. Τώρα, πιο μεγάλοι άνθρωποι και έφηβοι και μεγαλύτεροι μπορεί να γίνει με τοπικό αναισθητικό στο ιατρείο. Είναι μια πάρα πολύ απλή διαδικασία. Στα anti-ages έχουμε και την signature θεραπεία μας, στην οποία κάνουμε μια πολύ ειδική οτοπλαστική που δεν χρησιμοποιούμε καθόλου νηστέρι. Βέβαια, αφορά πολύ συγκεκριμένα προβλήματα στο αυτί και μπορούμε να τα αναλύσουμε τώρα εδώ πέρα, αν θέλεις. Ναι. Ωραία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό που συνήθως διορθώνουμε σε μια οτοπλαστική, ανατομικά έχουμε την έλικα και την ανθέλικα από μέσα και αυτό που λείπει τις περισσότερες φορές είναι η ανθέλικα. Είναι αυτό το κομμάτι μέσα από το αυτί το οποίο δεν σχηματίζεται. Ο χόνδρος είναι στην αρχή στα πρώτα χρόνια μας είναι πάρα πολύ εύπλαστος και γι' αυτό δεν ξέρω αν έχεις ακούσει που λένε αν έχει νόημα να βάλουμε μια κορδέλα στο μωράκι με το που θα γεννηθεί. Ναι, βέβαια. Γιατί γίνεται αυτό και πώς πετυχαίνει αυτό. Έχει εφαρμογή. Βέβαια, αυτό που δεν ξέρει ίσως ο κόσμος είναι ότι οι πιο βασικές ημέρες για να βάλεις την κορδέλα είναι 4 πρώτες. Α, ναι. Ναι. Πρέπει να περιμένεις εκεί με το που θα βγει το παιδί, πάμε να βάλεις την κορδέλα, σαν το λεμπρόν. Η μητέρα μου το έκανε, μου είχε πει για τον πρώτο χρόνο, μου έστρωνε τα αυτί όπως κοιμόμουν, γιατί ήταν πολύ μαλακό. Έχει λοιπόν ένδειξη, λένε μέχρι 6 μήνες. Βέβαια, οι 4 πρώτες μέρες είναι οι πιο σημαντικές. Αυτό γιατί γίνεται, γιατί το παιδί παίρνει κάποια εστρογόνα από τη μαμά όταν γεννιέται και έχει πάρα πολύ εύπλαστους χόνδρους. Και έχεις μια ευκαιρία εκεί λίγο να το κάνεις, να το διαμορφώσεις. Τώρα, από εκεί και πέρα, στις μικρές ηλικίες είπαμε πάμε με γενική αναισθησία και σε μεγαλύτερες ηλικίες πάμε με τοπική νάρκωση. Αυτό που λείπει πολλές φορές είναι ο σχηματισμός της ανθέλικας, το πάνω τσάκισμα του αυτιού που κάνει για να γυρίσει προς τα πίσω. Υπάρχει και κάτι άλλο που έχει το αυτί, που είναι αυτό το τμήμα του αυτιού, που είναι η κόγχα,
Για όσους μας ακούνε μόνο και δεν μας βλέπουν, είναι ακριβώς το σημείο πίσω από τον τράγο. Αυτό είναι ένα χόνδρινο λοιπόν τμήμα που κάνει το αυτί να πετάει προς τα έξω. Οπότε η ανθέλικα θα το γυρίσει προς τα πίσω, προς το κεφάλι, ενώ η κόγχα θα το σπρώξει να κουμπίσει προς το κεφάλι. Αν χρειάζεται να αφαιρεθεί η κόγχα, αυτό είναι λίγο πιο μεγάλο χειρουργείο και απαιτεί μια τομή πίσω από το αυτί για να μπορέσουμε να αφαιρέσουμε αυτό το πολύ μεγάλο χόνδρινο τμήμα. Και αυτό με τοπική αναισθησία. Και αυτό. Όλη η περιγραφή που κάνω και για τις δύο οτοπλαστικές είναι με τοπικό αναισθητικό. Πολύ ωραία. Υπάρχει όμως και η οτοπλαστική στην οποία θα χρειαστεί να επέμβουμε μόνο στην ανθέλικα και εκεί πέρα μπορούμε πραγματικά να μην χρησιμοποιήσουμε καν νηστέρι. Τοποθετούμε κάποια ειδικά ράματα στην ανθέλικα, τη γυρίζουμε προς τα πίσω χωρίς να κόψουμε πουθενά και έτσι διαμορφώνουμε το σχήμα του αυτιού. Το μεγάλο πλεονέκτημα σε αυτή τη δεύτερη τεχνική, που την ονομάζουμε και signature εμείς, είναι ότι δεν χρειάζεται να τοποθετήσουμε καν κάποια κορδέλα μετά για να στερεώσουμε τα αυτιά. Πολύ σημαντικό, γιατί κάποιοι σκέφτονται και αυτό το μετεπεμβατικό στάδιο που δεν θέλουν να κυκλοφορούν με κορδέλα στο μαλλί. Είναι φοβερή αυτή η εξέλιξη, γιατί μπορείς να το κάνεις πραγματικά και να πας την ίδια μέρα στο γραφείο. Δεν φαίνεται απολύτως τίποτα. Θα δούμε μήπως δείξουμε και κάποια βιντεάκια ή κάποιες φωτογραφίες πριν μετά, για το πώς είναι ακριβώς η οτοπλαστική μετά από αυτή την επέμβαση. Και είναι ένα χειρουργείο 10 λεπτό. Κάνουμε όλη αυτή την προσπάθεια με τα ράματα μέσα σε 10 λεπτά. Για το κάθε αυτί εννοώ. Ναι, φαντάζομαι. Ναι. Για ουλή, τι να συζητήσουμε. Είναι πίσω από το αυτί, θεωρώ ότι δεν είναι κάτι. Ναι, ακόμα και στις επεμβάσεις εκείνες που ανοίγουμε το δέρμα και βγάζουμε το χόδρινο τμήμα, είναι μια ουλή πολύ καλά κρυμμένη. Στις περισσότερες περιπτώσεις πουλώνει πάρα πολύ καλά, αλλά δεν ενοχλεί. Ποτέ δεν ενοχλεί, σίγουρα. Μάλιστα, κάποια ράματα που χρησιμοποιούνται, αφαιρούνται ή είναι απορροφήσιμα. Ωραία. Υπάρχουν ράματα που θα τοποθετήσουμε στο αυτί, είναι στην προσωπική προτίμηση του κάθε χειρουργού. Εγώ χρησιμοποιώ μη απορροφήσιμα ράματα. Είναι κάποια ράματα που θα μείνουν forever και τα θέλουμε και forever, γιατί ο χόνδρος έχει την τάση, θα το παρομοιάσω σαν τα brackets, σαν τα σιδεράκια που βάζουμε στα δόντια. Εκεί βάζουμε ένα σιδεράκι που έχει την τάση να αλλάζει συνέχεια το σχήμα, οπότε μετακινεί και τα δόντια, μέχρι να πάρει αυτή την καμπυλότητα που πρέπει να έχει. Το ίδιο συμβαίνει και με τον χόνδρο. Αν του αλλάξει τη θέση, έχει την τάση να επιστρέψει στην αρχική του θέση. Οπότε, βάζοντας μόνιμα μη απορροφήσιμα ράματα, είμαστε σίγουροι ότι θα ασκηθούν οι κατάλληλες δυνάμεις να αντιρροπήσουν αυτή την τάση του χόνδρου που θέλει να αλλάξει το σχήμα και να το ξαναπάει όπως ήταν αρχικά. Άρα δεν κόβεται κανένα ράμα? Όχι. Αν κάνουμε την τεχνική στην οποία τοποθετούμε μόνο τα μόνιμα ράματα μέσα στους χόνδρους, δεν χρειάζεται να αφαιρέσουμε τίποτα. Οπότε είναι τεχνικό το κομμάτι, έτσι. Τώρα, Μάλιστα. αυτό που αξίζει να αναφέρουμε εδώ είναι ότι η οτοπλαστική έχει δύο πολύ μεγάλα προβλήματα που πρέπει να τα συζητάμε πάντα με τον ασθενή. Το πρώτο σημαντικό πρόβλημα είναι ότι χάνουμε λίγο από το αποτέλεσμα. Οπότε, γι' αυτό, ακριβώς επειδή ο χόνδρος έχει πάρα πολύ μεγάλη τάση να επιστρέφει στην αρχική του θέση. Οπότε, πρέπει να εξηγήσουμε ότι προσπαθούμε πάντα να κάνουμε μια μικρή υπερδιόρθωση. Δηλαδή, μπορεί να τελειώσουμε ένα χειρουργείο και τα αυτιά να είναι λίγο πιο διορθωμένα από ό,τι θέλαμε. Το κάνουμε σκεμμένα, γιατί ξέρουμε ότι περίπου ένα 10-20% θα το χάσουμε μετά από 6-7 μήνες. Οπότε, υπερδιορθώνουμε για να καταλήξουμε τελικά σε αυτό που θέλουμε. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο πολύ σημαντικό είναι ότι αυτά τα ράματα που βάζουμε στην οτοπλαστική έχουν ένα υψηλό ποσοστό, είναι 1% βέβαια, ακούγεται μικρό, αλλά για τα ιατρικά δεδομένα είναι υψηλό, ένα υψηλό ποσοστό μόλυνσης. Τι σημαίνει στην περίπτωση αυτή? Αν μολυνθεί αυτό το ράμα θα χρειαστεί να αφαιρεθεί. Γιατί όπως είπα είναι μόνιμο. Οπότε εμείς τι κάνουμε? Δεν τοποθετούμε ένα, τοποθετούμε 3 ράματα για να έχουμε και το backup σε περίπτωση που κάτι χρειαστεί να βγει, να αφαιρεθεί. Απλά πρέπει να το ξέρει ο ασθενής ότι αν παρουσιαστεί κάτι στο αυτάκι, βγάζει κάποιο υγρό από κάποιο σημείο κτλ., τότε πρέπει να έρθει να κάνει μια επίσκεψη, να τον δούμε, γιατί ίσως χρειαστεί να αφαιρέσουμε ένα ράμα. Είναι τα δύο μόνα προβλήματα που έχουμε στην οτοπλαστική, αλλά σου περιέγραψα και πώς τα αντιμετωπίζουμε. Ναι, βέβαια. Ενδιαφέρον. Να ρωτήσω κάτι. Το αναμενόμενο αποτέλεσμα μετά το 6μήνο, 7μήνο το βλέπουμε? Το αποτέλεσμα της οτοπλαστικής το βλέπουμε την ίδια μέρα του χειρουργείου. Ναι, γιατί είπατε ότι μέχρι ένα 6μήνο, 7μήνο μπορεί να... Ναι, σε 6 μήνες θα έχουμε την τελική θέση του αυτιού. Okay. Δεν περιμένουμε αλλαγές μετά το 6μήνο. Ωραία. Ό,τι συμβεί δηλαδή θα συμβεί τους 6 πρώτους μήνες. Πολύ ωραία.
Ο χρόνος ανάρρωσης. Μπορούν να έρθουν να το κάνουν μετά, φαντάζομαι αφού είναι με τοπική, μπορούν να οδηγήσουν και να φύγουν και μόνοι τους οι ασθενείς μας. Σωστά? Υπάρχουν λοιπόν δύο μεγάλες διαφορές στο τι θα κάνουμε, ποια από τις δύο τεχνικές θα χρησιμοποιήσουμε. Αν χρειαστεί να επέβουμε στην κόγχα, επειδή αφαιρούμε το χόνδρο μέσα από το αυτί, τότε θα χρειαστεί και να ταμπονάρουμε πολύ καλά το δέρμα για να κολλήσει, γιατί έχουμε αφαιρέσει κάτι. Οπότε θα χρειαστεί να βάλουμε κάποιες γάζες στο αυτάκι να πιέζουν και μία κορδέλα απ' έξω. Είναι σημαντικό αυτό, γιατί έτσι αποφεύγουμε τα αιματώματα. Αλλιώς αυτός ο άδειος χώρος θα γεμίσει αίμα και θα μας κάνει ένα αιμάτωμα. Αν τώρα δεν ανοίξουμε καθόλου δέρμα και δεν αφαιρέσουμε κόγχα, τότε με τη Signature οτοπλαστική δεν φοράμε καν κορδέλα. Τώρα, αν με ρωτάς πότε επιστρέφω στη δουλειά μου, στη δεύτερη περίπτωση αμέσως. Στην άλλη περίπτωση θα χρειαστεί να φορέσουμε αυτή την κορδέλα για 1-2 μέρες, οπότε αν αυτό είναι πρόβλημα, τότε θα πρέπει να υπολογίσεις ότι χρειάζεται σε 2 μέρες άδεια. Μετά τις 2 μέρες μπορούμε να αφαιρέσουμε εντελώς την κορδέλα. Η λειτουργικότητα πάντως είναι από την πρώτη στιγμή. Ναι, δεν έχουμε κάποιο θέμα. Πολύ ωραία. Με τις δραστηριότητες, δηλαδή γυμναστική, χόμπι, κάποια τέτοια πράγματα. Πάλι εδώ έχουμε να κάνουμε με το πόσο επεμβατικοί θα είμαστε. Στην πρώτη περίπτωση χρειάζεται να προστατεύσουμε το αυτί από τραύμα, σίγουρα. Εντάξει, σε όλα τα χειρουργεία εγώ δεν απαγορεύω αθλητικές δραστηριότητες, αν και εφόσον ο ασθενής προσέχει τι κάνει. Δεν θα κάνουμε μια οτοπλαστική και θα παίξουμε μπάλα. Ναι, αλλά μπορούμε και να περπατήσουμε και να γυμναστούμε. Φαντάζομαι, στρεσάρισμα κτλ. Μετά την επέμβαση, πόσες φορές θα έρθει στο ιατρείο μας για επίσκεψη? Λοιπόν, στην Signature οτοπλαστική θέλουμε μόνο μία φωτογράφηση που θα κάνουμε μετά από μερικούς μήνες. Με το χαμόγελο μπροστά. Εντάξει, θα τον δούμε τον ασθενή μας και σε 2 μέρες και ίσως τον δούμε πάλι σε 1 μήνα και μετά σε 6 μήνες, αλλά αυτό είναι μόνο για τη φωτογράφηση. Οπότε δεν υπάρχει καμία απολύτως μεταχειρητική παρακολούθηση παρά μόνο για να λάβουμε τις φωτογραφίες μας. Αν έχουμε κάνει την αφαίρεση της κόγχας, θα έχουμε τοποθετήσει ράματα στο πίσω μέρος του αυτιού, οπότε σε 7 μέρες αυτά θα πρέπει να αφαιρεθούν. Οπότε κάνουμε μια πρώτη αλλαγή σε 1 διήμερο, όπου θα βγάλουμε την κορδέλα και όλες τις γάζες που έχουμε πάλι στα αυτιά και μετά σε 7 μέρες θα βγάλουμε τα ράματα. Ωραία. Φαντάζομαι οι κίνδυνοι επιπλοκές είναι αυτή η μόλυνση που είπατε προηγουμένως, έτσι? Ναι, δεν είναι κάτι σοβαρό, αντιμετωπίζεται. Εξάλλου, στην οτοπλαστική είναι από τα μόνα χειρουργεία από το λαιμό και πάνω που εγώ δίνω αντιβίωση. Σε κανένα άλλο χειρουργείο δεν δίνω αντιβίωση, μόνο στην οτοπλαστική και αυτό ακριβώς επειδή έχουμε τοποθετήσει κάτι που είναι μόνιμο και θέλουμε οπωσδήποτε να το προστατεύσουμε από το να επιμολυνθεί. Οπότε θα βάλουμε τα ράματά μας, είναι όλα βέβαια σε άσυπτο περιβάλλον, σωστά, όλα αποστηρωμένα, αλλά έτσι κι αλλιώς θα δώσουμε αυτή την προφύλαξη, θα δώσουμε την αντιβίωση και θα δώσουμε και ειδική κρέμα, μου πυροσύνη, μια ειδική κρέμα που πρέπει να βάζουμε πάνω στο αυτάκι, εκεί που τοποθετήθηκαν τα ράματα. Αυτά. Ό,τι καλύτερο είναι από την πλευρά σας αυτό που κάνετε για να αποφευθεί κάποια μια πρόληψη έτσι, είναι για να αποφύγουμε τις επιπλοκές. Ωραία. Μιλήσαμε και για την αναισθησία. Η εκτιμόμενη διάρκεια των αποτελεσμάτων? Forever, για πάντα. Με την οτοπλαστική ξεμπερδεύεις. Φανταστικό. Όταν το χειρουργείο έχει επιτυχία, δεν χρειάζεται να ξανασχοληθείς ποτέ. Υπάρχουν χειρουργεία που μπορεί να τα ξαναδούμε σε μια 20ετία, κυρίως ό,τι έχει να κάνει με δέρμα, ας πούμε βλεφαροπλαστική, facelift, όλα αυτά τα χειρουργεία είναι για 15-20 χρόνια, ναι, αλλά η οτοπλαστική είναι για πάντα. Πολύ ωραία. Εναλλακτικές επιλογές της οτοπλαστικής έχουμε, όπως θα πρότεινα, θα έλεγα ειρηνοπλαστική, ας πούμε. Μπορούμε κάποια πράγματα να διορθωθούν με γυαλουρονικό. Στην προσπάθειά μας να διορθώσουμε το αυτί, μπορούμε ίσως να κάνουμε μη επεμβατικές παρεμβάσεις, ίσως μόνο στο λοβείο. Δηλαδή το να γεμίσουμε ας πούμε, λίγο το λοβείο, αν μοιάζει έτσι αφυδατωμένο και ταλαιπωρημένο, μπορούμε να το γεμίσουμε με ιαλουρονικό. Αλλά δεν μπορούμε να μετακινήσουμε το αυτί τοποθετώντας ας πούμε νήματα ή ιαλουρονικά, γιατί το έχουμε ακούσει και αυτό. Χρειάζεται μόνο χειρουργική παρέμβαση εκεί πέρα. Το κάτω μέρος του αυτιού, το λοβείο, ναι, έχει μια ένδειξη να βάλουμε κάποιο ιαλουρονικό. Το οποίο εμείς οι γυναίκες το ταλαιπωρούμε αρκετά με τα σκουλαρίκια. Έχουμε και πάρα πολλές επεμβάσεις. Τυχαίνει πολλές φορές να έχουμε τραυματισμούς από σκουλαρίκια που τραβιούνται και κόβεται το λοβείο ή και από γυναίκες που έρχονται στο ιατρείο γιατί θέλουν να κλείσουν κάποια τρυπούλα που έχει το λοβείο. Και υπάρχει και αυτή η τεχνική που μπορούμε να κλείσουμε εντελώς την τρύπα και άμα θέλεις μετά δημιουργείς μια καινούρια. Ή ένα άλλο πολύ συχνό πρόβλημα είναι από πολλά χρόνια που ήταν βαρύ το σκουλαρίκι, μπορεί αυτή η τρύπα να έχει λίγο μεγαλώσει και να θες να την κάνεις πιο μικρή. Οπότε σε αυτή την περίπτωση τι κάνουμε, την κλείνουμε εντελώς και κάνουμε μια καινούρια. Τυχαίο το δικό μου σήμερα σκουλαρίκι, να ξέρετε, που είναι βαρύ και και το σκέφτομαι. Σε λίγα χρόνια θα το φτιάξουμε. Ευτυχώς είμαι στα καλύτερα χέρια. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, τι άλλο. Αν υπάρχει κάτι που πρέπει να αποφύγουμε πριν κάνουμε την επέμβαση.
Σε όλα τα χειρουργεία, είτε με τοπική είτε με γενική αναισθησία, αποφεύγουμε ασπιρίνες, βιταμίνη C και Ε, γιατί προκαλούν αιμορραγία. Τώρα, στη signature ορτοπλαστική δεν χρειάζεται να αποφύγουμε απολύτως τίποτα. Όμως, στην επέμβαση που θα κάνουμε την τομή μας για να αφαιρέσουμε την κόγχα, εκεί είπαμε πριν ότι έχουμε τον κίνδυνο του αιματώματος, οπότε θέλουμε να πάρουμε όλες τις προφυλάξεις. Πολύ ωραία. Εύκολα μας τα λέτε, δεν ξέρω, νομίζω είναι και signature επέμβαση, οπότε νομίζω είναι πιο εύκολο ακόμα. Είναι αρκετά πιο εύκολο από ό,τι κάποιος φαντάζεται, γιατί μάλλον ο κόσμος το θεωρεί δύσκολο όταν βλέπεις ηλικίες να καθυστερούν τόσο πολύ αυτή την επέμβαση. Είναι πραγματικά τυχαίνει να έχουμε ορτοπλαστικές επεμβάσεις 15 λεπτού και εξυπηρετεύεις για μια ζωή. Οπότε είναι κάτι εύκολο, πρέπει να γίνει σωστά. Δεν είχαμε ποτέ πρόβλημα με την ορτοπλαστική. Νομίζω ο κόσμος θα το ευχαριστηθεί. Ωραία. Να περάσουμε να πούμε λοιπόν τότε να ολοκληρώσουμε με τα πλεονεκτήματα. Ναι. Ότι οι σύγχρονες τεχνικές γλυπτικής του οτικού χόνδρου για αποκατάσταση του σχήματος, του μεγέθους και της θέσης των αυτιών. Βεβαίως. Υπάρχουν πλέον σύγχρονες τεχνικές. Ναι. Είναι ελάχιστα επεμβατική διαδικασία. Τοπική αναισθησία. Που εφαρμόζεται με τοπική, ακριβώς, στους ενήλικες πάντα. Εδώ θέλω να σημειώσω κάτι. Ίσως είναι από το αυτί και η αποκατάστασή του, κυρίως στην ανωτία. Δηλαδή στις περιπτώσεις εκείνες που γεννιέται ένα παιδί χωρίς αυτάκι, είναι από τις πιο θεαματικές επεμβάσεις της πλαστικής χειρουργικής που μπορείς να δεις, διότι δεν θα την αναλύσουμε πάρα πολύ εδώ τώρα αυτή την τεχνική, αλλά φαντάσου ότι μπορούμε να πάρουμε πλευρά, χόνδρο και οστό, να το θάψουμε κάτω από το δέρμα σε αυτή την περιοχή. Και να λειτουργήσει σαν μόσχευμα. Και να διαμορφώσουμε έτσι ένα αυτί που αργότερα θα πάμε κιόλας να το σηκώσουμε και να το κάνουμε κανονικό αυτάκι. Άρα έχει σταδιακά βήματα αυτό, έτσι. Έχει πολλά βήματα. Τώρα πια έχει εξελιχθεί ακόμα πιο πολύ η πλαστική χειρουργική και φτιάχνουμε μέχρι και όπως είναι τα ενθέματα στο μαστό, έχουμε και τα ενθέματα που μπορούμε να βάλουμε και να διαμορφώσουμε ένα αυτί. Αλλά είναι πραγματικά μια συγκλονιστική διαδικασία να βλέπεις ένα πλαστικό χειρουργό να μπορεί από το τίποτα να φτιάχνει ένα κανονικό αυτί. Βέβαια, και είστε ταχυδακτυλουργός. Εγώ όχι, γιατί δεν ασχολούμαι με αυτό, αλλά πάρα πολλοί συνάδελφοί μου που ασχολούνται και με τα παιδιά μπορούν πραγματικά να κάνουν φοβερά πράγματα σε αυτό το κομμάτι. Φοβερά. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν συζητάμε για την αποκατάσταση πιθανής ασυμμετρίας των αυτιών, άμεση επιστροφή στην εργασία, αποτέλεσμα που διαρκεί για πάντα και εξατομικευμένη προσέγγιση για απόλυτα φυσικό αποτέλεσμα. Ναι. Αυτιά που πλαισιώνουν το πρόσωπο χωρίς περνώντας απαρατήρητα. Σωστά, αυτό δεν είναι ο σκοπός. Όταν όλα πάνε καλά σε ένα χειρουργείο ορτοπλαστικής, είναι υπερβολικά δύσκολο κάποιος να καταλάβει ότι έχεις κάνει αυτό το χειρουργείο. Μπορούμε να έχουμε στίγματα σε άλλα χειρουργεία, για παράδειγμα ένα facelift, να φαίνονται κάπου οι τομές, μια βλεφαροπλαστική, μια κυλοπλαστική. Το αυτή είναι από εκείνες τις επεμβάσεις που πραγματικά μπορεί να το κάνεις και κανείς να μην καταλάβει ότι χειρουργήθηκες. Τέλεια. Άρα κανείς να μην περιμένει την ενηλικίωση, μπορεί να το κάνει νωρίτερα. Άλλο κάτι που θα θέλετε να προσθέσετε για την ορτοπλαστική? Όχι, νομίζω το έχουμε πει όλα. Κορίτσια, θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Συνήθως θα έλεγα λοιπόν ότι έρχονται και οικογένειες. Δηλαδή. Το παρατηρούμε αυτό. Αδέρφια, συγγένειες. Λόγω του ότι είναι και κληρονομικό στοιχείο, δεν είναι? Είναι. Σε πολλές οικογένειες είναι και τα δύο παιδάκια που έχουν αφαιστώτα ότα και πραγματικά αν κάποιος πάρει το θάρρος και το κάνει, μετά συμπαρασύρει και όλους τους υπόλοιπους. Είναι κάτι που είναι κληρονομικό, οπότε ναι, ισχύει. Θα δούμε διαφορά βέβαια. Κάποιοι θα θέλουν την πρώτη τεχνική που λέγατε ή κάποιοι τη δεύτερη. Γίνεται μια κλινική εξέταση, συζητάμε πάντα, γιατί ξέρεις, ακόμα και στην κουβέντα μπορεί κάποιος να δει ότι με την μία τεχνική είναι όλα ok, δηλαδή δεν χρειάζεται να μπω σε κάτι παραπάνω. Αν δείξεις το πώς θα γυρίσει το αυτί και στον άλλον αρέσει αυτό που θα πάρει, μπορεί να αποφασίσει να πάει και με κάτι πολύ γρήγορο και πολύ εύκολο. Ο γιατρός θα πει την άποψή του, αλλά μετά είναι και υποκειμενικό αυτό το πώς θέλει ο καθένας να δει τα αυτιά του. Πολλές φορές έχουμε συζητήσει για το πόσο ακριβώς θα το γυρίσουμε πίσω. Και έχουμε ακούσει και ότι θέλω να κουμπάει, ή το θέλω λίγο πιο μακριά. Θα συζητήσουμε ακριβώς για το τι μπορούμε να κάνουμε και τι είναι αυτό που μπορούμε να προσφέρουμε και μετά υπάρχει δυνατότητα και ο άλλος να επιλέξει ακριβώς τι θέλει να κάνει. Ξέρεις, και οι άνθρωποι σήμερα είναι μοντέρνοι, όλοι απασχολούνται τόσο πολύ και δεν έχουν και όλοι την άνεση του χρόνου του να λείψουν από τη δουλειά τους ή να καθυστερήσουν στις δραστηριότητές τους, οπότε και μερικοί αποφασίζουν να πάνε με κάτι πολύ εύκολο και γρήγορο. Σαν διαδικασία δεν έχει περιορισμό αν θα είναι καλοκαίρι, αν θα είναι χειμώνας? Όχι, κανέναν απολύτως. Ίσως το χειμώνα θέλουν περισσότερο να βάζουν και τα σκουφάκια. Και την κορδέλα, ναι, εντάξει.
Όχι, μπορούμε να μπούμε στη θάλασσα μέσα Μπορούν να κάνουν και μπάνιο σωστά στη θάλασσα. 3-4 μέρες μετά το χειρουργείο μπορούμε να κολυμπήσουμε. Δεν έχουμε κανένα θέμα. Ωραία. Εντάξει, γιατί μας περιμένει πολύ μεγάλο κοινό που και τώρα που καλοκαιριάζει τους ενδιαφέρει να κάνουν μια τέτοια επέμβαση. Λοιπόν, νομίζω ολοκληρώσαμε, τουλάχιστον με αυτές τις ερωτήσεις που είχα συγκεντρώσει εγώ. Τέλεια. Αν θέλετε κάτι άλλο να ρωτήσετε εσείς, πολύ ευχαρίστως, μπορείτε να μας επικοινωνήσετε το μήνυμά σας στα κοινωνικά μας δίκτυα, καθώς και στην ιστοσελίδα μας, στην www.antiages.gr.